Θα ήθελα να μου πεις πώς φαίνεται ο χώρος μου. Αρχικά λάτρεψα εσένα, γιατί οι άνθρωποι κάνουν τα μέρη, οπότε εσύ του δίνεις ζωντάνια και αυτό το κέρδισες και νομίζω θα ξανάρθω. Wow, σε ευχαριστώ. Και τέλος, μια ευχή για εμάς. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο, να αναπτυχθείτε, να ανοίξετε και πιο κάτω, να γίνει brunch και να ερχόμαστε να γίνει μια λυσίδα υπέροχη, να συγκεντρώνονται όμορφοι άνθρωποι, να τους καλυτερεύετε, να τους ομορφαίνετε και να μην χάσεις ποτέ αυτό το energy που έχεις. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θέλω και μια ευχή από το Free Spirit, παρακαλώ. Τα καλύτερα ήρθαν, δεν έρχονται, ήρθαν, είναι εδώ. Ευχαριστώ. Hi, Πάνας. Θέλω μια ευχή. Μια ευχή. Τέτοιες επιτυχίες και καλύτερες. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Είμαι πολύ περήφανος για σένα. You're my best friend. You are my best friend. Thank you, darling. And let's make this pop, bitch. Woo!